Λοιπόν, ο Γρηγόρης Αρναούτογλου, ο Μέγκα, καλημέρα. Είναι αγένεια για τον Γιώργο Λιάγκα να ακούει ότι συζήτησα για το πρωινό. Αυτό το πράγμα που γίνεται δεν υπάρχει. Δεν το κάνω από θέμα κολλητηλικίου ή οτιδήποτε άλλο. Το κάνω από επαγγελματικό σεβασμό. Με τον Γιώργο έχουμε μια απλή σχέση. Εγώ, λοιπόν, σου λέει, μπορεί εσείς να λέτε ότι είμαι υποψήφιος για το πρωινό ή ότι το πρωινό είναι ένα θέμα που για μένα δεν έχει κλείσει. Όμως αυτή τη στιγμή είναι ο Γιώργος Λιάγκας εδώ. Τι έρχεται να με ρωτήσετε? Ναι, γιατί φταίει ο Γιώργος που λέει ότι φταίει που ακούει? Φταίει αυτός που τα λέει, δεν φταίει αυτός που τα ακούει. Δεν είπε ποιος φταίει. Ουσιαστικά ο Γρηγόρης δεν έχει συνειδηρώσει, γιατί ο Γιώργος δεν χάνει ευκαιρία να λέει από τον αέρα του πρωινού ότι ό,τι είναι να γίνει προφανώς θα με ρωτήσουν. Δεν μπορεί να λέτε όλο ότι συζητάει ο Γρηγόρης και να μην το ξέρω εγώ. Θα μου το είχε πει το κανάλι. Το λέει συχνά, με κάθε ευκαιρία. Ναι, αλλά ο Γρηγόρης λέει ότι δεν συζητάει. Ναι, γιατί μετά παρακάτω. Γιατί κατηγορεί λέει τον Γιώργο. Είναι, υπάρχει θέμα. Δεν υπάρχει μπιφ. Δεν είναι ωραίο, λέει. Ναι, δεν είναι ωραίο ο Γιώργος. Δεν είναι θέμα ο Γιώργος. Ο Γιώργος ακούει. Δεν τα λέει ο Γιώργος. Κοιτάξτε, έχουν μπιφ. Δεν είναι τυχαίο, ας πούμε, ότι ο Λιάγκας δεν έχει πάει στο Tonight Show, που είναι το βασικό. Τι έχει. Είναι το βασικό late night του καναλιού. Δεν έχει πάει ο. Εντάξει, δεν έχει πάει. Εγώ δεν υπάρχει μπιφ. Δεν τα λε. Ρε, παιδί μου, περιμένει, ακού την Ελένη Τσαλίκη. Καταρχήν μη σπρώχνει. Εγώ νομίζω ότι γενικά έχει πρόβλημα ο Γρηγόρης που του το χρεώνει αυτό. Όχι μόνο με τον Γιώργο Λιάγκα. Ότι επειδή έχει κάνει μία δήλωση κάποια στιγμή ότι ναι, στο πρωινό, ρε αδερφέ, θα επέστρεφα. Δεν είναι κάτι το οποίο το απορρίπτω. Έκτοτε είναι το πρώτο πράγμα που του χρεώνουν με την πρώτη ευκαιρία. Ναι, το Λιάγκα γιατί βάζει την κουβέντα όμως. Μα οι άλλοι τον βάζουν όταν σου λέει του χρόνου πώς στη θέση του. Δεν τον βάλανε οι άλλοι. Δεν τον αναφέρανε. Παιδιά, όπως λέμε, σχεδιάζουν όπως όλα τα κανάλια. Τι θα κάνουν σε αυτό το Κυριακό του ή που έχει κενό ή θέλει να κάνει να αλλάξει κάτι. Δεν σημαίνει ότι αποκλείεται. Λέω εγώ τώρα, δεν έχω ιδέα. Και όπως ξέρετε, δεν μιλάω με κανέναν. Ούτε με δημοσιογράφους, δεν έχω πληροφορίες εγώ. Είμαι πάντα εκτός, να το ξέρετε. Αλλά λέω. Και ποιος αποκλείει ότι μπορεί να πούν του χρόνου. Λοιπόν, τώρα του χρόνου την πρωινή ζώνη την πειράζουμε, ξέρω εγώ. Δεν λέω εγώ τώρα. Βγάζουμε κάτι πιο νωρίς, κάτι πιο αργά. Κάτι κάνουμε. Και χωράνε όλοι. Και ο Γιώργος και ο Γρηγόρης. Λέω εγώ τώρα. Λέμε. Πραγματικά δεν τα λέω ότι κάτι συμβαίνει. Όχι, είπαμε. Το κανάλι μπορεί να λέει. Εγώ δεν έχω πληροφορίες. Εσύ καλά τα λες. Και έχεις καλή πρόθεση και όλοι μας όσοι σκεφτόμαστε που είμαστε εκτός καναλιού. Αλλά μέσα στο κανάλι έχουν να αντιμετωπίσουν ανθρώπους που είναι μεγάλα ονόματα στον χώρο. Ισορροπία, και δεν είναι. Μια ισορροπία. Έχουν και τους εγωισμούς τους, έχουν και τα θέματα τους. Καλώς ή κακώς αυτοί οι δύο δεν τα πάνε καλά. Το λέω εγώ, το παίρνω πάνω μου. Δεν είναι η καλύτερη τους ένα στον άλλον. Όπως και είναι τα δύο. Δεν έχουν τίποτα και να χωρίσουν. Όχι προσωπικά. Όχι προσωπικά. Θεωρώ, ρε παιδί μου, ότι αντικρούονται τέλος πάντων. Αυτό είναι. Σε κάθε περίπτωση το πρόβλημα. Όπως ο Αρναούτογλου με τον Κανάκη, έτσι και ο Αρναούτογλου με τον Λιάγκα. Ωραία, να πω κάτι. Ο Αντένα αυτά τα δύο μπιφ έχει να αντιμετωπίσει η Ελένη. Δεν σε νοιάζει και πάρα πολύ σένα. Αλλά εντάξει, τα λέμε. Πάνε καλά οι άνθρωποι. Πάντως, η αγένεια είναι το να λέει ότι δεν έχει συζητήσει με κανέναν για πρωινό. Άρα λοιπόν να λέει ότι δεν έχει. Ότι αυτό είναι όλο μια φήμη, είναι ένα μύθευμα. Για μένα αυτό είναι το βασικό πρόβλημα και η βασική αγένεια. Διαφορετικά, αν έχει όντως συζητήσει. Μα αυτό γιατί είναι αγένεια. Αυτό να είπα και εγώ, συμφωνώ δηλαδή, με τον κύριο. Θέλω να πω, κάποιο που κάνει τηλεοπτικό ρεπορτάζ, γιατί πρέπει να φερθεί με στοργή σε έναν παρουσιαστή που έχει μια θέση τώρα και να μην γράψει ότι ακούγεται για τον χρόνο όχι, κάτι άλλο. Να γράψεις... Θέλω να πω, δεν ακούγεται ότι. Συγγνώμη, τον έχουν πρίξει. Θυμάται κάποιο με τον σύντροφο. Το δείτε τον Γρηγόρη τώρα. Τον τζιγκλάνε συνέχεια. Αυτό το ρωτάνε. Θα κάνει πρωινό. Θα πάρει θέση του Λιάγκα. Το ρωτάνε για ποσοστά. Συνέχεια. Βέβαια και εκείνο απαντά με την καλή του την καρδιά. Γιατί βγήκε ο εκατομμυρίουχο και μπήκε το Αρβίλα και τώρα αυτό και τον τζιγκλάνε. Αυτό απαντάει κάποια στιγμή. Έχει φτάσει εδώ και νομίζω ότι. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Ένα λεπτό. Γιατί ω τηλεοπτική ρεπόρτερ να απαντήσω θα ήθελα ότι. Όταν προκύπτει κάτι και είναι είδηση, άπαξ και είναι είδηση, δεν φταίει ο ρεπόρτερ που θα το γράψει. Αρκεί να ισχύει. Αυτό λέμε. Λέμε. Μα αρκεί εγώ εκεί στέκομαι. Μάλλον δεν ισχύει αυτό. Ο ρεπόρτερ δεν πρέπει να κάνει έρευνα. Ταπεινή μου, δεν είμαι δημοσιογράφος, ρωτάω. Θέλω να ξέρει πολλές φορές οι ρεπόρτερ μπορούν να ξέρουν καλύτερα από του ενδιαφερόμενου. Δεν έχω πρόβλημα. Απλά ρωτάω, λε άπαξ και ισχύει. Ο ρεπόρτερ δεν. Να κλείσουμε όπως ξεκινήσαμε. Δεν ακούσα τι σα είπα πριν. Το ρεπορτάζ ότι υπάρχει τριπλέτα για μια εκπομπή του Αντένα προέκυψε από κάτι ανθρώπου. Που κάτσανε και είπανε: ξέρουμε τον ένα, να βάλουμε άλλους δύο. Και βγήκαν οι άλλοι συντάκτες και λέγανε την τριπλέτα ως υπάρχουσα, ενώ στην πραγματικότητα ήταν κάτι τύποι που κάτσαν σε ένα γραφείο και βγάλανε άλλα δύο ονόματα από το κεφάλι τους. Μάλιστα. Θέλω να ηρεμήσεις. Όχι, σε βλέπω λίγο σκασμένος. Δεν είμαι καλά. Σε λίγο σκασμένος. Όχι, έτσι βγαίνουν οι ειδήσεις, λέω πολλές φορές. Και βγαίνει ο τηλεοπτικός συντάκτης και λέει αυτό γιατί πολλοί δεν έχουν τόσο ρεπορτάζ και αντιγράφουν αυτό που ακούσαν. Ο συντάκτης, άμα βγει από ένα κανάλι μέσα αυτό διαρρεύσει, προφανώς το θεωρεί. Όχι, παιδί μου, μια εκπομπή το αντιγράφει. Δεν
δεν τσακωνόμαστε. Τσακωνόμαστε, δεν μα έχει δει να τσακωνόμαστε. Άλλο, γιατί με τρώει να το πω για το θέμα αυτό του Αρναούτογλου και του Λιάγκα. Φαίνεται από αυτή τη δήλωση, λες και ο Λιάγκας είναι κάποιος ευαίσθητος που δεν πρέπει να τον στεναχωρήσουμε, που πρέπει ή να γένεια λέει για εκείνον κλπ. Δεν έχει όλη την αυτοπεποίθηση του κόσμου ο Λιάγκας, ότι κάτι θα κάνει. Όχι, το αντίθετο λέω. Το αντίθετο λέω, ότι σιγά μην τρώνε τα αυτοί του. Ακούγεται, ναι, αλλά ο άλλος πρέπει να είναι ευαίσθητος. Είναι ο Γιώργος. Ο Γιώργος είναι ευαίσθητος, το απείς εσύ. Είναι αυτό το προσωπείο και δεν με νοιάζει. Ξέρεις τι έχει μέσα του Μαρούλη, είναι αγκινάρα ο Γιώργος. Ξέρω εγώ το αδερφούλι μου, είναι καλός αδερφούλι που σ' αγαπάω. Τα ακούει αυτά.